ρε φίλε, μισό από το σχολείο που δεν το πιστεύω ότι πρέπει να κάνω αυτή η χαζή δουλειά σε αυτό το χαζό μέρος. Ας πούμε, ο Κάτης είναι τόσο ενοχλητικός. Σκάσε Τζέκο, πες να αυτή τη γαμμένου μόρι. Χάζος Τζέκο δεν ξέρει καν γιατί μιλάει. Τι λέει, τι μιλάει. Ας πούμε, μπρο, μιλάει κακά για μένα. Άμα γκουνέσαι θα κλάψω! Τι! Έχω κάτι και να σου πω, αλλά νομίζω ότι πρέπει να με ακούσεις τώρα! Παρακαλώ! What the fuck, τι κάνεις ρε Τζέικο, μπρα? Δηλαδή τι... Ένας δαίμονας μετά! Ρε μπρο, ποιος κάνει ένα άκυρο πίτσο! Σκάφη! Εντάξει! Oh my god, Midoriya! Oh my god, είναι Κάτσον! Ντέκος, κάτσε το στόμα σου! Θες να λίγη βοήθεια! Έφυγα από το ίδιο μου για ένα δευτερόλεπτο. Lord, you have mercy! Κατεράκι, συγγνώμη! Midoriya, με απατάς! Midoriya θέλει να δεν είναι έτσι! Δεν ξέρω! Είναι εντάξει κόμπλο!